Έχει πολύ ωραία γραφικά. Θα βγει στο 6 που λέγαμε ταινία. Άλλη ταινία. Οι 30.000 Σπαρτιάτες, πολύ γαμάτη ταινία. Disney αυτή Περσέας, η άνθρωποι Ηρακλή. Εγώ τον μαλάκι. Πες τίποτα ρε Τζάνι, άντε. Μεγάλες ταινίες. Ong Bang 2. Ναι, θα βγει ο Γκμάνγκ 2, Τόνι Τζα. Τόνι Άρα, πολύ ξύλο. Να τη δείτε παιδιά, ταϊλανδέζικο ξύλο, αληθινά γεγονότα να πούμε. Με την τέχνη του Μάι Μποράν. Με την τέχνη του Μάι Μποράν. Και παλιά έκανε αυτός πατάινα. Τέλος. Ναι, και θα βγει Βόρα 2. Θα βγει Βόρα, το Σοφία, θα βγει στα χρόνια τώρα. Θα είναι η Βόρα,